μάνα μας ήταν τραγουδίστρια. Από ιταλικά μέχρι ελληνικά, λαϊκά. Η Αθήνα. Χαμογέλασε. Από αυτήν πήρε και Οδυσσέα. Δεν σου είχα πει να μην έρθεις Αθήνα. Ήρθα όμως. Λίγο πριν πεθάνει η μαμά, ήμαθε πως ο ακατανόμαστος ζει. Έχει κάνει και λεφτά, Ντάνι Χαρόε, νούκα έχεις τον παπά, δικιόβε. Πάμε στη Θεσσαλονίκη, ρε. Ότι πάμε να φύγουμε, ρε. Είναι η κατάλληλη στιγμή, ρε. Και μετά να πάμε και στον ακατανόμαστο να του πάρουμε λεφτά και την ηθαγένεια, ρε. Μαλάκα, ρουμόρε. Πού το έχεις, ρε. Καλά, ρε Οδυσσέα. Εσύ δεν το θυμάσαι καθόλου. Εγώ το θυμάμαι λίγο. Που ήσουν εδώ τέτοιο χρόνο σκατό. Ο άντρας σας, ο Λευτέρης Χριστόπουλος, είναι ο πατέρας μου. Ο βιολογικός που λένε.